Αγαπητοί συνάδελφοι, θέλω όπως πάντα να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή για ωρεοποιήσεις. Σήμερα βιώνουμε μια πρωτοφανή κρίση που δυστυχώς δεν είναι μόνο οικονομική. Είναι κρίση κοινωνική, κρίση θεσμική, κρίση ακόμα και στην απονομή της δικαιοσύνης. Αντιμετωπίζουμε έναν απίστευτο κορεσμό του δικηγορικού επαγγέλματος, άθλιες συνθήκες στην άσκηση της δικηγορίας, ανασφάλεια για τις φορολογικές επιδιώξεις της κυβέρνησης, για την κατάσταση των ασφαλιστικών μας ταμείων και το επίπεδο των συντάξεων, για την αποτελεσματικότητα της συνδικαλιστικής μας δράσης, το πρόβλημα επιβίωσης των νέων δικηγόρων, τον αθέμητο ανταγωνισμό, το επίπεδο των νομικών σπουδών και της άσκησης. Δεν έχουμε συνεπώς την πολυτέλεια για όλα όσα μας κρατούν πίσω και δυστυχώς αυτά δεν είναι λίγα. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι βρισκόμαστε σε σημείο οριακό και αυτό που χρειαζόμαστε είναι μια επανεκκίνηση. Επανεκκίνηση στη δικαιοσύνη, στη δικηγορία, στο δικηγορικό σύλλογο. Μπαίνω μπροστά και σας προσκαλώ όλους στην πορεία προς το αύριο. Τώρα, σήμερα, για το αύριο της σύγχρονης δικηγορίας. Επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω την ομάδα των συναδέλφων που θα εργαστούμε μαζί. Τους υποψήφιους συμβούλους της ώρας δικηγόρων. Είναι μαχόμενοι δικηγόροι που τους συναντάτε καθημερινά. Εμπιστευτείτε τους. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, ευγενής φιλοδοξία μου ως συνδικαλιστής και σύμβουλος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, του συλλόγου μας, ήταν η βελτίωση των συνθηκών άσκησης του λειτουργήματός μας και επίλυση των καθημερινών προβλημάτων. Επέλεξα να συμμετάσχω σε αυτές τις εκλογές με το συνδυασμό Ώρα Δικηγόρων, το συνδυασμό της νίκης με επικεφαλής τον αρέκτη Μιχάλη Ζαφυρόπουλο. Οι τριετίες που παρήλθαν ήταν αποδοτικές και ουσιαστικές. Προσπάθησα να μεταφέρω την φωνή και τους προβληματισμούς σας που μοιραστήκατε μαζί μου στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, ζητώντας αλλά και άλλοτε επιβάλλοντας την άμεση ανταπόκριση στα αιτήματά σας. Το Διοικητικό Συμβούλιο με τίμησε με την ανάθεση για 2 τριετίες της Προεδρίας της Πενταμελούς Διαχειριστικής Επιτροπής, εντελώς επιγραμματική αναφορά του έργου της, κωδικοποίηση αποφάσεων, παραγωγή του νομικού βήματος και του κώδικα νομικού βήματος σε ψηφιακή μορφή CD, επέκταση αδειών χρήσης της τράπεζας νομικών πληροφοριών κατά 150%, δημιουργία αίθουσας στο πρωτοδικείο στο κτίριο 7 και στο εφετείο με ηλεκτρονικό εξοπλισμό και υπαλλήλους για την εξυπηρέτησή μας και τόσα άλλα. Έχουμε όμως πολλά ακόμη να κάνουμε. Δεσμεύομαι για την κατοχύρωση και αναπροσαρμογή των γραμματείων προείσπραξης, αύξηση των δικαστών και των δικαστικών υπαλλήλων, διασφάλιση των πόρων και των παροχών του Ταμείου Νομικών και του Ταμείου Προνοίας Δικηγόρων Αθηνών στα πλαίσια λειτουργίας τους σε ενιαίο φορέα, μείωση του συντελεστή, αλλά γιατί όχι και κατάργηση του ΦΠΑ, κατοχύρωση της ΕΑΝΔΑ θεσμικά ως όργανα συνδιοίκησης του Διοικητικού Συμβουλίου, ενίσχυση των μουσικών, καλλιτεχνικών και αθλητικών ομάδων, αξιοπρεπείς συνθήκες εργασίας των εμείς των συναδέλφων, ενίσχυση των ΑΜΕΑ συναδέλφων. Ζητώ την ψήφο σας και αυτήν την τριετία, συνεπής στην ευθύνη που θα μου αναθέσετε και υπεύθυνο στη συνέπεια του έργου που θα επιτελέσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Οι μέρες που ζούμε είναι οι πιο δύσκολες των τελευταίων ετών. Οι σύγχρονες εξελίξεις στην πολιτική και την οικονομία δεν έχουν αφήσει ανεπηρέαστο κανέναν. Μας έχουν πλήξει όλους, ιδίως δε τη νέα γενιά. Ως νέα νομικός και επαγγελματίας που ασκώ τη δικηγορία, το βιώνω καθημερινά. Καλούμε να αντιμετωπίσω δεκάδες προβλημάτων που κατατείνουν στην υποβάθμιση της δουλειάς μας. Εάν δεν δράσουμε τώρα, θα βγούμε όλοι ζημιωμένοι. Τώρα είναι η ώρα να συνασπιστούμε και να αγωνιστούμε, προκειμένου να διαφυλάξουμε το επαγγελματικό μας μέλλον και να περισσώσουμε την αξιοπρέπεια και το επιστημονικό κύρος του δικηγορικού λειτουργήματος. Τώρα είναι η ώρα και των νέων δικηγόρων η φωνή να ακουστεί. Σε αυτή την ώρα, με όλη μου την καρδιά και όλη μου τη δύναμη, αποφάσισα να συντονιστώ κι εγώ. Μαχόμενη, μάνα, μαχητής. Μια από εσάς. Στα ακροατήρια, στις ουρές, στα συμβούλια, στα συνέδρια, στις αποχές, στα ταμεία, στα προβλήματα. Πόλεμος κάθε μέρα. Στο σύλλογο. Στα απλά τα καθημερινά. Στην Ευελπίδων. Στο νέο ειρηνοδικείο. Τα προβλήματα πολλά, δυσεπίλητα. Για τους νέους ακόμα δυσκολότερα. Οι εποχές με οικονομική κρίση, με άνοιγμα κλειστών επαγγελμάτων. ΦΠΑ 23%, συρρίκνωση δικηγορικής ύλης. Τη φωνή μου τη γνωρίζετε, την ξεχωρίζετε. Πάμε λοιπόν. Επανεκκίνηση στη δικηγορία, στη δικαιοσύνη, στο σύλλογο. Το φθινόπωρο του 2007
μια ομάδα φίλων και συναδέλφων, με επικεφαλή τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο, ξεκινήσαμε την πρώτη μας σημαντική προσπάθεια να αλλάξουμε το Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών και συνιδρύσαμε αυτή την παράταξη, την Ώρα Δικηγόρων. Σήμερα, 3 χρόνια μετά, είμαστε αντιμέτωποι όχι μόνο με το ζήτημα της αλλαγής του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, αλλά και της αντιμετώπισης κέριων πληγμάτων και προκλήσεων που δέχτηκε και δέχεται καθημερινά το επάγγελμά μας. Επιβολή ΦΠΑ, απελευθέρωση επαγγέλματος, δικηγορικές αμοιβές και κυρίως συρρίκνωση της δικηγορικής ύλης. Ζητώ τη στήριξή σας, διότι έχω τη διάθεση και έχουμε το πρόγραμμα αλλά και τη μαχητικότητα να αντιμετωπίσουμε τις απειλές αυτές και να προτείνουμε λύσεις οι οποίες να είναι απαλλαγμένες από στερεότυπα και ιδεολειψίες του παρελθόντος για την ουσιαστική επανεκκίνηση του Δικηγορικού Συλλόγου της Αθήνας. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών όφιλε να είναι όπως ήταν στο παρελθόν, ο μεγαλύτερος επιστημονικός σύλλογος της χώρας. Άποψή μου είναι ότι σήμερα δεν επιτελεί το ρόλο αυτό και η κοινωνία μας απαιτεί τους πνευματικούς ανθρώπους στην πρώτη γραμμή. Δεν δικαιούμαστε να είμαστε απόντες. Ειδικότερα εμείς, οι νεότεροι, καθημερινοί μαχητές της δικηγορίας. Ονομάζομαι Όθων Δημοσθένους και είμαι νέος δικηγόρος. Ζητώ να με τιμήσετε με την ψήφο σας στις επερχόμενες εκλογές του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Σας ευχαριστώ. Είμαι η Λίνα Δικιάκου και είμαι 36 ετών. Κατάγομαι από τη Μάνη. Μεγάλωσα στην Καλαμάτα. Τελείωσα τη Νομική Σχολή Αθηνών και είμαι δικηγόρος από το 1999. Έχω 2 μεταπτυχιακούς τίτλους, ένα στο αστικό δίκαιο και ένα στο διεθνές. Σήμερα διατηρώ δικηγορικό γραφείο μαζί με άλλους 4 νέους συναδέλφους. Είμαι έγκαμη και μητέρα ενός κοριτσιού 3 ετών. Σαν νέα δικηγόρος και μάλιστα μάχημη εδώ και 11 χρόνια, γνωρίζω πολύ καλά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Ατελείωτες ώρες στα δικαστήρια, χαμένος χρόνος σε ουρές, κακή συμπεριφορά από υπαλλήλους, χαμηλές αμοιβές και κυρίως έλλειψη σεβασμού προς το πρόσωπό μας και το επάγγελμα που ασκούμε. Όλα αυτά τα προβλήματα τα βιώνουμε μόνοι μας, καθημερινά, και παλεύουμε μόνοι μας για να τα λύσουμε. Δεν θέλω να παλεύω άλλο μόνοι μου και νομίζω ότι δεν χρειάζεται να παλεύετε κι εσείς μόνοι σας. Πιστεύω ότι μπορούμε να παλέψουμε μαζί. Αρκεί να κάνουμε την αρχή, αρκεί να πιστέψουμε και να προσπαθήσουμε να λύσουμε έστω και λίγα από αυτά τα προβλήματα. Γι' αυτό κατεβαίνω σε εκλογές του Συλλόγου. Δεν είναι ούτε φιλοδοξία ούτε χρέος. Είναι και φιλοδοξία και χρέος μαζί. Είναι τιμή και καθήκον. Καθήκον απέναντι σε όλους εσάς, τους συναδέλφους μου, παλαιούς και νέους. Καθήκον απέναντι στο επάγγελμα που ασκούμε, που όλοι έχουμε επιλέξει να ασκούμε. Και τιμή μου. Τιμή να είμαι μία από εσάς που θα παλέψει μαζί με εσάς για να λύσουμε αυτά τα προβλήματα. Αυτό είναι το νόημα και το μήνυμα της υποψηφιότητάς μου. Τιμή και χρέος. Είμαι η Λίνα Δικιάκου και για όλα αυτά ζητώ την ψήφο σας. Σας ευχαριστώ. Είμαι 6 χρόνια σύμβουλος και θεωρώ ότι είναι πιο σημαντικό, αντί να σας εκθέσω τους λόγους για τους οποίους θα πρέπει να με στηρίξετε, να σας πω πόσο σημαντικές και ουσιώδεις είναι αυτές οι εκλογές. Ο Πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο που εσείς θα επιλέξετε θα κληθούν να αντιμετωπίσουν ουσιώδη και περίπλοκα ζητήματα, τα οποία θίγουν τον πυρήνα του επαγγέλματός μας. Τόσο το μέλλον, όσο και η φύση του επαγγέλματός μας, αυτή τη στιγμή βρίσκονται και υπό αμφισβήτηση αλλά και υπό διαμόρφωση. Για όλους αυτούς τους λόγους, χρειαζόμαστε ένα πρόεδρο ικανό, ένα πρόεδρο μαχητικό, ένα πρόεδρο αποφασισμένο. Ο Μιχάλης ο Ζαφυρόπουλος, αλλά και όλοι εμείς που στηρίζουμε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, θεωρούμε πραγματικά πως ήρθε η ώρα της επανεκκίνησης. Με τις εμπειρίες του παρελθόντος, αλλά και την ελπίδα ότι τα πράγματα πρέπει να γίνουν καλύτερα, πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Σε αυτές τις εκλογές δεν πρέπει να λείψει κανείς. Να έρθετε όλοι να στηρίξετε αυτούς που θεωρείτε πιο άξιους. Είμαστε ο μεγαλύτερος επιστημονικός σύλλογος. Ας το αποδείξουμε. Γνωριζόμαστε ήδη πολλά χρόνια και δεν χρειάζονται συστάσεις. Στις δύσκολες ώρες που περνάει η χώρα, αλλά και ο κλάδος μας, αποφάσισα να συνεχίσω τον ανιδιοτελή αγώνα μου στο πλευρό των συναδέλφων μου, πιστεύοντας ότι δικαιούμαι ευπρόσωπα να ζητήσω ανανέωση της εμπιστοσύνης σας στο πρόσωπό μου. Στόχος μας είναι να μπορέσουμε όλοι μαζί να πραγματοποιήσουμε τις αναγκαίες αλλαγές στη λειτουργία της δικαιοσύνης και του συλλόγου μας, αλλά και να υψώσουμε ξανά δυνατά και ενιαία τη φωνή μας στην κοινωνία, ως εγγυητές της δημοκρατίας και προασπιστές των δικαιωμάτων του πολίτη.
Πρώτα και πάνω απ' όλα όμως πρέπει να προστατεύσουμε τα δικά μας κεκτημένα, όσοι λειτουργεί στην απονομή της δικαιοσύνης και όχι σαν απλοί επαγγελματίες, ρόλο που δυστυχώς η πολιτεία μας έχει επιφυλάξει. Παράλληλα, να αγωνιστούμε για τη βελτίωση των συνθηκών απονομής δικαιοσύνης, που ως πυλώνας δημοκρατίας χρειάζεται στήριξη και υπεράσπιση. Η νέα διοίκηση του Δικηγορικού Συλλόγου της Αθήνας, με πρόεδρο τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο, αποπνέει ευρωπαϊκή σύγχρονη αντίληψη για τη δικηγορία του παρόντος και του μέλλοντος, προσαρμοσμένη στην ελληνική πραγματικότητα. Η ψήφος σας στο πρόσωπό μου είναι τιμή αλλά και μεγάλη ευθύνη να συνεχίσω τις προσπάθειές μου για την προάσπιση των συμφερόντων των συναδέλφων μου και του κύρους της δικηγορίας. Φίλες και φίλοι συνάδελφοι, εδώ και 3 χρόνια ασκώ μάχημη δικηγορία. Εκ της συνεχούς μου παρουσίας στους χώρους άσκησης του επαγγέλματός μας, μέσα και έξω από τα δικαστήρια και αφουγκραζόμενος στον καθημερινό παλμό της δικηγορίας, έρχομαι συνεχώς αντιμέτωπος με τους προβληματισμούς της καθημερινότητος, τις ανησυχίες και τα προβλήματα των συναδέλφων. Στην αυγή του 2011, ο δικηγορικός κόσμος έρχεται αντιμέτωπος με τεράστιες προκλήσεις. Μία ισχυρή, μία δυνατή, μία μαχητική συνδικαλιστική ηγεσία αποτελεί την διέξοδη λύση σε όλους αυτούς τους προβληματισμούς και σε όλες αυτές τις προκλήσεις. Ο προγραμματικός λόγος της Ώρας Δικηγόρων και του Μιχάλη Ζαφυρόπουλου ανταποκρίνεται με συνέπεια και με ευθύνη στις απαιτήσεις της τρέχουσας συγκυρίας. Ψήφος εμπιστοσύνης στην Ώρα Δικηγόρων και ψήφος εμπιστοσύνης στο Μιχάλη τον Ζαφυρόπουλο ισοδυναμεί με ψήφο εμπιστοσύνης σε έναν ισχυρό δικηγορικό σύλλογο με παρεμβατική και θεσμικά αναβαθμισμένη παρουσία. Την περίοδο που διανύουμε, η χώρα μας αντιμετωπίζει μια βαθύτατη και άνευ προηγουμένου οικονομική κρίση. Ακόμη όμως και στην περίοδο της κρίσης παρουσιάζονται ευκαιρίες για ανασύνταξη και επανεκκίνηση. Στις επόμενες ημέρες, ο Κώδικας περί δικηγόρων, ένα νομοθέτημα με 50 περίπου χρόνια κανονιστικής ισχύως και ζωής, θα υποστεί ριζική τροποποίηση. Είναι μοναδική ευκαιρία ως επαγγελματικός κλάδος να οργανώσουμε εκ νέου την δομή, την άσκηση και τη λειτουργία του επαγγέλματός μας για την επόμενη 50ετία, ώστε να συνεχίσουμε να είμαστε βιώσιμοι και ανταγωνιστικοί. Στο εγχείρημα αυτό της επανεκκίνησης του επαγγελματικού μας κλάδου δεν μπορεί να απουσιάζει η νέα γενιά των συναδέλφων, που αποτελεί και την πλέον θυγμένη ομάδα από τις επερχόμενες θεσμικές, ασφαλιστικές και φορολογικές αλλαγές. Ως νέος επιστήμονας και επαγγελματίας, που έχει ασχοληθεί επί σειρά ετών με τα ζητήματα και τα προβλήματα των νέων συναδέλφων και με την ιδιότητά μου ως πρώην Προέδρου της Ένωσης Ασκουμένων και Νέων Δικηγόρων Αθηνών, θέλω να εκφράσω την ζωηρή μου διάθεση να αναδείξω τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς των συναδέλφων μου στο καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών και να εκπροσωπήσω τα συμφέροντα της γενιάς μου. Το εγχείρημα της επανεκκίνησης του Μιχάλη Ζαφυρόπουλου χρειάζεται και απαιτεί νέους ανθρώπους, διότι το νέο οικοδόμημα για να κτιστεί χρειάζεται και νέα υλικά. Στις επερχόμενες αρχιερεσίες του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών θέτω τον εαυτό μου στην κρίση σας με μόνο γνώμονα ένα καλύτερο μέλλον για τον νέο, τον μαχόμενο, τον καθημερινά δοκιμαζόμενο δικηγόρο. Μόνος μου στόχος να μεταφέρω την όρεξη και τον ενθουσιασμό από τα όμορφα χρόνια της Ένωσης Ασκουμένων και Νέων Δικηγόρων Αθηνών σε έναν ανανεωμένο, διεκδικητικό, αντάξιο όλων μας δικηγορικό σύλλογο, τις ιδέες και το όραμα για τη δικηγορία του αύριο. Η δική μας γενιά δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Έχει έρθει ο καιρός να πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια μας, συμμετέχοντας και διεκδικώντας αυτά που αξίζουμε, γιατί αξίζουμε πολλά και μπορούμε περισσότερα. Θεωρώ χρέος ούτε στις κρίσιμες ώρες του κάθε μαχόμενου δικηγόρου και ενεργού πολίτη να λαμβάνει δημόσια θέση την ώρα που διακυβεύονται κατακτημένα δικαιώματα αγώνων δεκαετιών. Απευθύνομαι στην μεγάλη πλειοψηφία των νέων δικηγόρων που πλαισιώνουν την τάξη του δικηγορικού σώματος και των οποίων το μέλλον καλύπτεται από την αιθαλομίχλη της αγωνίας και της αβεβαιότητας. Η απελευθέρωση του επαγγέλματος, η ισοπαίδωση των αμοιβών, οι αντιξοότητες και η δυσλειτουργία στην απονομή της δικαιοσύνης, η δυσκινησία στην εκτέλεση του δικηγορικού λειτουργήματος αποτελούν τους αιτιακούς συνδέσμους της καθημερινής αποδιοργάνωσης του δικηγορικού επαγγέλματος. Για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες που μας καλεί να αντιμετωπίσουμε η καθημερινότητα και επιτέλους να δείξουμε την δύναμη και τη λειτουργικότητά μας στην αντιμετώπιση των παραπάνω προβλημάτων,
Πρέπει όλοι να πείσουμε τον εαυτό μας να πιστέψει στο όραμα της δημιουργίας που τελικά διακτηνίζεται στην πράξη. Εμπιστεύτηκα τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο για την εσωτερική του δύναμη και την απόλυτη συνέπεια που διαθέτει στην υλοποίηση των πράξεών του και σας καλώ όλους εσάς να με εμπιστευτείτε με την ψήφο σας και να δώσετε την εντολή να συνεισφέρω κι εγώ με τις δικές μου δυνάμεις στην αναβάθμιση του δικηγορικού λειτουργήματος. Ελάτε όλοι με την ώρα δικηγόρων για να σηκώσουμε στην κοινωνία τους δικηγόρους μας λίγο ψηλότερα. Στα 10 χρόνια που μέχρι σήμερα βρίσκομαι στο λειτουργήμα του δικηγόρου, έχω πολύ καλά καταλάβει ένα πράγμα. Πως η ατομική μας προσπάθεια, όσο σκληρή και όσο επίπονη κι αν είναι, συνήθως δεν είναι αρκετή από μόνη της για να μπορούμε να προσφέρουμε στους πελάτες μας σύγχρονες και αποτελεσματικές νομικές υπηρεσίες. Πρέπει όλοι μαζί να μοχθήσουμε για συλλογικές λύσεις, οι οποίες θα προάγουν το λειτουργήμά μας, θα βελτιώνουν και θα διευκολύνουν τους όρους της άσκησής του και το κυριότερο, θα κάνουν την δικαιοσύνη ένα πραγματικά προσιτό αγαθό τόσο στους πελάτες μας όσο και στην ελληνική κοινωνία γενικότερα. Αλλά και σαν πολίτης έχω πιστεί για το εξής, ότι σήμερα όσο ποτέ άλλοτε η ελληνική κοινωνία χρειάζεται τον δικηγορικό σύλλογο δίπλα της σαν προστάτη και εγγυητή του νομικού πολιτισμού, των νομικών αξιών και των ατομικών δικαιωμάτων. Στην επίτευξη των στόχων αυτών, φιλοδοξώ να συμβάλλω μέσα από την υποψηφιότητά μου με το ψηφοδέλτιο της Ώρας Δικηγόρων και τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο. Αλλαγή εποχής για την πατρίδα και την κοινωνία. Αλλαγή εποχής για τη δικηγορία και το δικηγορικό σύλλογο. Εμείς θα πρωτοπορήσουμε στη νέα εποχή που ανοίγεται μπροστά μας. Εμείς θα διαμορφώσουμε τις εξελίξεις. Εμείς θα διασφαλίσουμε το μέλλον. Επανεκκινούμε με τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο, έχοντας τη στερεή παρακαταθήκη του Δημήτρη Παξινού. Με γνωρίζετε. Με γνωρίζετε από τη δικηγορία, με γνωρίζετε από το συνδικαλισμό, με γνωρίζετε ως μέλος του Προεδρείου του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Σας ζητώ την ενεργό συμμετοχή σας για να διαμορφώσουμε τις εξελίξεις, για να δώσουμε λύσεις στις προκλήσεις της νέας εποχής. Είμαι ο Γιώργος Μπουμπάρης. Γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Μαζί βιώνουμε και αντιμετωπίζουμε τα καθημερινά και ουσιαστικά προβλήματα του κλάδου μας. Συναντιόμαστε πολύ συχνά στις ατέλειωτες ουρές της γραμματείας. Αγανακτούμε για τις χρονοβόρες διαδικασίες και την καθυστέρηση και τον τρόπο απονομής της δικαιοσύνης. Θλιβόμαστε για τις σχεδόν απάνθρωπες συνθήκες εργασίας μας. Αγωνιούμε για τη διασφάλιση των αμοιβών μας. Βιώνουμε καθημερινά την απαξίωση του λειτουργήματός μας, που σήμερα, περισσότερο από κάθε άλλη φορά, βάλετε από παντού. Δεν μπορούμε να παραμένουμε πλέον απαθείς μπροστά σε αυτά που συμβαίνουν. Ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματά μας. Πριν από 3 χρόνια, τολμήσαμε με το συνδυασμό της Ώρας των Δικηγόρων και τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο και κάναμε ένα δυναμικό και ελπιδοφόρο ξεκίνημα. Αυτό το αγκάλιασαν όλοι οι δικηγόροι. Σε αυτές τις εκλογές ήρθε η ώρα, με τη δικιά σας βοήθεια, να κάνουμε ένα ακόμα βήμα παραπάνω και να αναλάβουμε την τύχη του συλλόγου. Με τη γνώση και εμπειρία δοκιμασμένων και άξιων στελεχών και τη φρεσκάδα και την ανανεωτική διάθεση των νέων προσώπων, είμαστε μια πολύ δυνατή ομάδα που μπορεί ουσιαστικά να προσφέρει σε όλους τους δικηγόρους. Σας καλώ λοιπόν να συμπαραταχθείτε μαζί μας και να στηρίξετε με την ψήφο σας το συνδυασμό και τον υποψήφιο πρόεδρό μας, ώστε όλοι μαζί να διεκδικήσουμε δυναμικά το μέλλον που μας αξίζει. Είμαι 32 ετών. Διατηρώ δικηγορικό γραφείο στο κέντρο της Αθήνας και ασκώ μάχημη δικηγορία. Θέτω για πρώτη φορά υποψηφιότητα για σύμβουλος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών με το συνδυασμό Ώρα Δικηγόρων του Μιχάλη Ζαφυρόπουλου, γιατί έχω την όρεξη, το μεράκι και την αποφασιστικότητα να ασχοληθώ με τα ζητήματα του συλλόγου μας, κυρίως μάλιστα εν ώψη των αρνητικών εξελίξεων που προωθούνται από την κυβέρνηση στον χώρο της δικηγορίας. Στόχος μου είναι να εκφράσω τόσο κατά την προεκλογική περίοδο όσο και μετά τις εκλογές τη σφοδρή μου αντίθεση σε κάθε απόπειρα οικονομικής εξαθλίωσης των δικηγόρων και υποβάθμισης του δικηγορικού λειτουργήματος που επιχειρείται κυρίως μέσω των αλλαγών στις αμοιβές μας. Για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων, απαραίτητη είναι η σύμπνοια και η κοινή στάση όλων των δικηγόρων ανεξαρτήτως πολιτικών πεποιθήσεων και η δυναμικότερη παρουσία του συλλόγου μας στην κοινωνία. Γιατί μαχητικός σύλλογος σημαίνει αξιοπρεπής δικηγόρος και αξιοπρεπής δικηγόρος σημαίνει ευνομούμενη πολιτεία και ορθή απονομή της δικαιοσύνης. Αυτός που δεν αναγνωρίζει τα προβλήματα απλά αφήνει την πόρτα ανοιχτή από όπου κατεφθάνουν καταιγίδες. Τη μεγαλύτερη οικονομική και όχι μόνο καταιγίδα που σαρώνει τη χώρα μας τα τελευταία χρόνια, βιώνουμε με ορατές τις επιπτώσεις και στον επαγγελματικό μας χώρο, όπου επικρατεί αβεβαιότητα για το παρόν και το μέλλον. Με προσωπικό δυναμισμό, αν ο καθένας αναλάβει τις ευθύνες που του αναλογούν και με καθοριστικές πολιτικές παρεμβάσεις, μπορούμε να επιλύσουμε κάποια από τα χρόνια προβλήματα του κλάδου μας. Σύνθημά μας στην Ώρα Δικηγόρων, επανακίνηση. Γιατί επανακίνηση σημαίνει δράση ξανά και ξανά.
Δράση για τη στήριξη της μητρότητας, με έργα υποδομής, όπως δημιουργία παιδικού σταθμού, που θα μπορούν οι μητέρες να αφήνουν τα παιδιά τους στο πραγματικό ωράριο εργασίας, για να μην χρειάζεται καθημερινά να σκηνοβατούν για να ισορροπούν τις οικογενειακές και επαγγελματικές υποχρεώσεις τους. Διασφάλιση των αμοιβών και των συνθηκών εργασίας των εμίστων δικηγόρων, ώστε να μην εξαρτώνται από τις διαθέσεις της εκάστοτε διοίκησης. Ενίσχυση και δημιουργία των αθλητικών και καλλιτεχνικών σωματείων, γιατί μόνο με την ταυτόχρονη ψυχική και σωματική μας υγεία αυξάνει η παραγωγικότητα. Δεν υπάρχουν χαμένες ευκαιρίες. Η ζωή μας δίνει κι άλλες πάντα. Και εμείς, μία γροθιά, μαζί με τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο, δεσμευόμαστε από τώρα και μετά τις εκλογές δεν θα χαθεί ούτε πλέον μία μάχη. Γεια σας. Είμαι ο Αλέκος ο Παπατσόρης. Μετά από 31 χρόνια αποφάσισα να ασχοληθώ με τα κοινά, με ένα μόνο σκοπό. Να μάθουν όλοι να σέβονται τους δικηγόρους, τους κόπους και τους αγώνες τους. Τέρμα πια τα ψέματα. Η ώρα δικηγόρων δεν είναι απλά ένας τίτλος. Ώρα δικηγόρων σημαίνει νέα πρόσωπα αλλά και έμπειροι συνδικαλιστές, με φρέσκες ιδέες και όρεξη για δουλειά και με έναν υποψήφιο πρόεδρο έτοιμο να σηκώσει στους ώμους του το βαρύ φορτίο της θέσης αυτής. Ώρα δικηγόρων σημαίνει καθημερινή παρουσία στα δικαστήρια, γνώση των προβλημάτων και άμεσες παρεμβάσεις όπου χρειάζονται, στην πολιτεία, στις αρχές, στους δικαστές. Ώρα δικηγόρων σημαίνει νέο ξεκίνημα για ένα επάγγελμα που θα φουγκράζεται τις συνθήκες της εποχής και τις ανάγκες της κοινωνίας. Κοντά στον νέο δικηγόρο και τον ασκούμενο, τη δικηγορική εταιρεία, τον έμψο συνεργάτη, δίπλα σε όλους τους δικηγόρους. Ώρα δικηγόρων σημαίνει πίστη στις νέες τεχνολογίες και στην ψηφιακή δικηγορία. Εξάλλου, από εμάς ξεκίνησαν οι περισσότερες ιδέες και εμείς θα είμαστε αυτοί που θα ολοκληρώσουμε τις ηλεκτρονικές ευκολίες στην υπηρεσία του κάθε δικηγόρου, την ηλεκτρονική κατάσταση των δικογράφων, το δικτυακό πόρταλ του συλλόγου μας, την πρόσβαση σε κάθε νομική πληροφορία. Αγαπητοί συνάδελφοι, η θέση του Συμβούλου είναι μια ευκαιρία που μας δίνετε εσείς, οι συνάδελφοί μας, να προσφέρουμε στο επάγγελμα που όλοι μας αγαπάμε. Δεσμεύομαι προσωπικά να τιμήσω την εμπιστοσύνη σας στο πρόσωπό μου με συνέπεια και αποτελεσματικότητα. Καλή μας επιτυχία. Όταν το 1999 πέρασα στη νομική σχολή, θεώρησα ότι είχα κάνει το όνειρό μου πραγματικότητα. Λίγα χρόνια όμως μετά, συνειδητοποίησα ότι αυτό απήχε πολύ από την καθημερινότητά μου. Είναι κρίμα να θέλεις να προσφέρεις τόσα πολλά στους συμπολίτες σου και να βρίσκεσαι αντιμέτωπος με μια καθόλου ευχάριστη κατάσταση. Για το λόγο αυτό, όταν ο Μιχάλης ο Ζαφυρόπουλος μου πρότεινε να πορευτούμε μαζί σε αυτόν τον αγώνα, δέχθηκα με πάρα πολύ μεγάλη μου χαρά. Είπα μέσα μου, επιτέλους, άνθρωποι με καθημερινή παρουσία στα δικαστήρια, με απόλυτη επίγνωση των προβλημάτων μας, θέλουν επιτέλους να κάνουν την αλλαγή. Μπορεί να είμαι νέα σε αυτό το ξεκίνημα, αλλά θέλω η πορεία μας να είναι πιο όμορφη και πιο ποιοτική. Θέλω πολύ απλά, συνάδελφοι, να διασφαλίσω ότι το όνειρό μας θα γίνει πραγματικότητα. Στη σημερινή οικονομική και πολιτική πραγματικότητα λέμε ναι στην απελευθέρωση του δικηγορικού λειτουργήματος. Όχι όμως όπως την εννοούν οι άλλοι, αλλά όπως την εννοούμε εμείς. Λέμε ναι στην απελευθέρωση των δικηγορικών αμοιβών μας προς τα πάνω. Λέμε ναι στην απελευθέρωση της δυνατότητας υποχρεωτικής χρονοχρέωσης των συμβουλευτικών δικηγορικών υπηρεσιών. Ναι στην απελευθέρωση της δυνατότητας διεύρυνσης της δικηγορικής ύλης. Ναι στην απελευθέρωση του δικηγόρου από τα δεσμά της υπέρογγης φορολόγησης. Ναι στην απελευθέρωση όλων μας από τις υπέρογγες ασφαλιστικές εισφορές χωρίς αντίκρισμα. Ναι στην απελευθέρωσή μας από τις τριτοκοσμικές συνθήκες καθημερινής άσκησης της δικηγορίας στα δικαστήρια και έξω από αυτά. Ναι στην απελευθέρωση ιδίως των νέων δικηγόρων από τις υπαλληλικές συνθήκες άσκησης ενός κατόνομα μόνο ελεύθερου επαγγέλματος. Ναι στον ολοκληρωτικό εξυγχρονισμό των συνθήκων καθημερινής άσκησης της δικηγορίας. Ναι στην ολοκληρωτική ηλεκτρονική δικηγορία. Ναι στην ασφάλιση της νομικής μας ευθύνης. Ναι στη σύγχρονη δικηγορία του μέλλοντος. Για να μπορούμε να μην είναι αναγκαίο να θέτουμε νόμους, να εμποδίζουμε τους ξένους δικηγόρους να έρθουν στη χώρα μας, αλλά οι πελάτες μας να συνεχίσουν να μας επιλέγουν επειδή πραγματικά θα πιστεύουν ότι είμαστε οι καλύτεροι. Ναι στην επανεκκίνηση με την ώρα δικηγόρων. Στις επικείμενες αρχιερεσίες του συλλόγου μας ψηφίζουμε για την επανεκκίνηση. Η συμμετοχή μου σε αυτές τις διαδικασίες με την ώρα δικηγόρων αποτελεί την πρόσκληση και πρόκληση ως σύμβουλος να εργαστώ στην κατεύθυνση της επίλυσης των ποικίλων προβλημάτων του κλάδου μας.
Οι προτάσεις μου και συγχρόνως οι προγραμματικές θέσεις του συνδυασμού μας επικεντρώνονται κυρίως στον εξυγχρονισμό της σημερινής δικηγορίας, στην αναβάθμιση της καθημερινότητάς μας, στην διασφάλιση των δικαιωμάτων μας, αλλά και τη φορολογική μας υποστήριξη. Ειδικότερα, μέσα από την ώρα δικηγόρων και τη στήριξή σου, επιθυμώ να ζήσω την ηλεκτρονική κατάθεση δικογράφου, τη μείωση της δικαστηριακής γραφειοκρατίας, τη θεσμοθέτηση ελεγκτικών μηχανισμών για την καταβολή των αμοιβών μας, αλλά και τη συγκρότηση μόνιμης επιτροπής φορολογικών ζητημάτων και ενημέρωσης. Βασική, κρίνω τη μείωση του ΦΠΑ στο κατώτατο 13%. Ονομάζομαι Επαμεινών Δαστυλόπουλος και συστρατεύω με την ώρα δικηγόρων τη διάθεσή μου να προσφέρω. Με πρόεδρο τον Μιχάλη Ζαφυρόπουλο να κάνουμε μαζί πράξη την επανεκκίνηση στο Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών. Στην προσπάθεια αυτή θέλουμε τη στήριξή σου για ένα καλύτερο αύριο στη δικηγορία. Αγαπητοί συνάδελφοι, μια νέα πραγματικότητα διαμορφώνεται στην άσκηση του δικηγορικού λειτουργήματος και ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών έρχεται καθημερινά αντιμέτωπος με νέα προβλήματα. Πέραν των γνωστών θεμάτων, δηλαδή της επιβολής ΦΠΑ που ήδη εφαρμόζεται από το καλοκαίρι του 2010 και της απελευθέρωσης των κλειστών επαγγελμάτων που είναι υποδιαπραγμάτευση αυτό το διάστημα, τρεις είναι οι άξονες στους οποίους πρέπει να επικεντρωθούμε ως επιστημονικός σύλλογος αλλά και ως συνδικαλιστικό όργανο. Η γραφειοκρατία και η καθυστέρηση στην απονομή δικαιοσύνης, ο πληθωρισμός των δικηγόρων σε συνδυασμό με την μείωση της δικηγορικής ύλης και τα καθημερινά προβλήματα των δικηγόρων, ειδικότερα δε των νέων συναδέλφων. Για να βοηθήσω με όλες μου τις δυνάμεις στην επίλυση των προβλημάτων μας, για να καταστεί και πάλι ο δικηγόρος πρωταγωνιστής στην κοινωνία, συντάσσομαι με την προσπάθεια του Μιχάλη Ζαφυρόπουλου και σας ζητώ να με τιμήσετε με την ψήφο σας. Θα αντιμετωπίσουμε άμεσα και αποτελεσματικά τα προβλήματα του κλάδου. Τα επαγγελματικά όπως πληθωρισμός, φορολογικό και τέλος τα θέματα της δικαιοσύνης. Την καθυστέρηση στην απονομή της, αλλά και στην ποιότητα των αποφάσεων. Επίσης, θα μπορέσουμε να μηχανοργανώσουμε τόσο τη δικαιοσύνη, όσο και τις υπηρεσίες του Συλλόγου, ώστε να μπορεί ο δικηγόρος από το γραφείο του να δικηγορεί και να αξιοποιεί όλη τη βάση των δεδομένων. Θα δώσουμε στους δικηγόρους προγράμματα για τη μηχανοργάνωση του γραφείου, ώστε να μπορούν να παρακολουθούν τόσο τις ημερομηνίες των δικασίμων, τις οικονομικές δοσοληψίες με τους πελάτες και γενικότερα όλο το κύκλωμα των εργασιών. Θα μπορέσουμε επίσης να δώσουμε στους νέους δικηγόρους με σεμινάρια και ενημέρωση από πλευράς υπηρεσιών του Συλλόγου, με ειδικό προσωπικό που θα ενημερώνει, να τους βοηθήσουμε να μπορέσουν επάξια να κάνουν τη δικηγορία τους χωρίς να έχουν το άγχος της ενημέρωσης. Τέλος, θα βάλουμε τον δικηγόρο στη θέση που του αξίζει, να ξαναβρει το κύρος τόσο ο Σύλλογος όσο και ο κάθε δικηγόρος να αντιμετωπίζεται με σεβασμό τόσο από τη δικαιοσύνη και τους δικαστές όσο και από τους πολίτες. Είμαι περήφανος για αυτήν την ομάδα. Όπως επίσης είμαι περήφανος για εσάς. Γιατί όλοι εσείς είστε πολύτιμοι συνεργάτες. Ο καθένας χωριστά και όλοι μαζί. Βάζετε πλάτη στα δύσκολα. Τόσο εγώ, όσο και οι υποψήφιοι σύμβουλοι της ώρας δικηγόρων, έχουμε όρεξη για δουλειά. Διάθεση για συνεργασία και πάνω απ' όλα το δυναμισμό και την πίστη στην επανεκκίνηση. Στις 27 και 28 Φεβρουαρίου όλοι μαζί θα την κάνουμε πράξη. Εσείς με την ψήφο σας, εμείς με τη δύναμη της εμπιστοσύνης σας. Δίπλα σας και μπροστά.